Τι είναι το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πληροφόρησης Rotaract? Θα πραγματοποιήσω την ομιλία πάρα πολύ σύντομα, καθώς πλέον μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες στο διαδίκτυο και στη σελίδα www.rotaracteurope.org. Ουσιαστικά, το ERIC, το European Rotaract Information Center, ιδρύθηκε το 1988 στο Βέλγιο, είναι η μεγαλύτερη πολυπεριφερειακή οργάνωση του Διεθνούς Rotary σε επίπεδο Rotaract. Έχει 42 χώρες που είναι μέλη, συμμετέχουν πάνω από 85 περιφέρειες και η χώρα μας είναι μέλος από το 2007, δηλαδή σχετικά σύντομα συμπληρώνουμε 6 χρόνια. Οι βασικοί στόχοι είναι, όπως φαντάζεστε, η βελτίωση της επικοινωνίας μεταξύ των Rotaract στον χώρο της ευρύτερης Ευρώπης, η βοήθεια στην ανταλλαγή των πληροφοριών για διεθνείς δράσεις μεταξύ διαφορετικών περιφερειών και χωρών και η ενθάρρυνση προς τους ομίλους να διοργανώσουν κοινές δράσεις. Σε αυτό το σημείο συνειδητοποιώ ότι ακούτε εμένα και δεν βλέπετε την παρουσίασή μου, επομένως θα φροντίσω να επιληθεί αυτό. Για να πραγματοποιήσει αυτούς τους στόχους, το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πληροφόρησης Rotaract, ή ERIC όπως θα το αποκαλώ από εδώ και πέρα, εκδίδει κάθε τρίμηνο ένα διεθνές δελτίο τύπου, στο οποίο παρουσιάζονται οι βασικές δράσεις με διεθνή προσανατολισμό που έχουν πραγματοποιηθεί στην Ευρώπη. Όπως βλέπετε, φέτος για πρώτη φορά υπήρχε και μία παρουσίαση της κάθε χώρας, της διάρθρωσης της περιφέρειας, τον τρόπο που γίνονται τα εθνικά συνέδρια, τον τρόπο που εκλέγεται ο εκπρόσωπος. Και υπήρχε και αντίστοιχα η παρουσίαση για τη δικιά μας χώρα. Αυτό είναι ένα στιγμιότυπο από την ιστοσελίδα που σας ανέφερα. Το πιο σημαντική λειτουργία της ιστοσελίδας του Rotaract Europe είναι η εξής. Είναι το ημερολόγιο των δράσεων, το οποίο σας δίνει τη δυνατότητα είτε να προσθέσετε μόνοι σας μία διεθνής δράση του ομίλου σας, είτε να δείτε τι διεθνείς δράσεις, όπως round trip, ρίλα, συνέδρια ή άλλα προγράμματα προσφοράς πραγματοποιούνται, στα οποία μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή ή, άμα θέλετε, να επικοινωνήσετε μαζί τους για να δείτε, να πάρετε παραπάνω πληροφορίες και να ενημερωθείτε στην περίπτωση που θέλετε να το πραγματοποιήσετε στη δικιά σας χώρα. Για την ακρίβεια, θα σας συνέστηνα, εάν έχετε στους επόμενους μήνες σκοπό να πραγματοποιήσετε κάποια διεθνή δράση, να πάτε στην ιστοσελίδα και να φροντίσετε να προβληθεί η δράση σας. Το άλλο πράγμα το οποίο κάνει το ERIC είναι ότι δίνει κάθε χρονιά 3 βραβεία για τις καλύτερες δράσεις προσφοράς. Τα Best Service Project Award ή αλλιώς BESP. Φέτος, από την Ελλάδα έχουμε τη χαρά να έχει στείλει υποψηφιότητα για αυτό το βραβείο ο Όμιλος Κέρκυρας και η ψηφοφορία θα πραγματοποιηθεί στο Ευρωπαϊκό Συνέδριο που γίνεται στη Ρώμη στα τέλη Μαΐου, επομένως το ευχόμαστε και πάλι όλη καλή τύχη. Για πληροφόρησή σας, συνήθως η καταληκτική ημερομηνία για υποβολή υποψηφιότητας είναι στα μέσα Μαρτίου, προς τέλη Μαρτίου. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα κριτήρια με βάση την απήχηση της δράσης, με βάση τη συμμετοχή ατόμων εκτός Rotaract, με βάση τη συνεργασία μεταξύ Rotary και Rotaract και με βάση το ποιο είναι το εύρος χρόνου στο οποίο θα προσφέρει αυτή η δράση, αν είναι δηλαδή κάτι μιας ημέρας ή για παραπάνω χρόνο. Και με βάση αυτά τα κριτήρια ψηφίζεται το καλύτερο ευρωπαϊκό project. Συνήθως υπάρχει κάποιο έπαθλο. Φέτος ο όμιλος ο οποίος θα κερδίσει θα έχει δωρεάν διαμονή και συμμετοχή στο Ευρωπαϊκό Συνέδριο, το οποίο είναι ένα κόστος που ανέρχεται γύρω στα 300-400 ευρώ, επομένως ανά άτομο δεν είναι αμεληταίο. Το δεύτερο βραβείο το οποίο δίνει το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πληροφόρησης Rotaract είναι το βραβείο αδελφοποιημένων ομίλων, οι οποίοι έχουν ισχυρούς δεσμούς μεταξύ τους, αποδεδειγμένα, και πραγματοποιούν μία πάρα πολύ χρήσιμη κοινή δράση. Πάλι, φέτος δυστυχώς δεν έχουμε στείλει κάποια υποψηφιότητα. Ελπίζω όσοι είστε εδώ πέρα του χρόνου να έχετε το νου σας για να πραγματοποιήσετε κάτι αντίστοιχο και να μπορέσουμε να στείλουμε ως χώρα και κάποιο project.
Ένα άλλο πολύ σημαντικό project του Eric είναι η ενημέρωση για τα διεθνή Σαββατοκυριακά, για τα round trips, για τα οποία θα σας πει παραπάνω πράγματα ο Όμιλος Αμαρουσίου και η Αναστασία Ιβεζίρογλου στη συνέχεια, και τα οποία πλέον είναι πάρα πολύ πολυπληθή στην Ευρώπη αλλά και διεθνώς. Δεν θα μπορούσα να τα απαριθμίσω εδώ πέρα παρά μόνο αν είχα ακόμα μία ώρα. Μπορείτε να μπείτε στην ίδια ιστοσελίδα και να δείτε τη λίστα. Όσοι έχετε μία όρεξη για διεθνή ταξίδια και επαφή με άλλους ρωταράκτορες, σας το στείλω ανεπιφύλακτα. Κάθε χρόνο πραγματοποιούνται 2 προσυνέδρια πριν από το Ευρωπαϊκό Συνέδριο Ρωταράκτη. Φέτος πραγματοποιήθηκε τον Οκτώβριο του 2012 το REM στο Κίεβο της Ουκρανίας και στην Τιμισοάρα της Ρουμανίας τον Ιανουάριο του 2013 το δεύτερο προσυνέδριο. Στην Τιμισοάρα της Ρουμανίας ασχοληθήκαμε με τη βοηθό εκπροσώπου Μαρία Μαραντίνη, που είναι και πρόεδρος του Μίλαν Τελικής Θεσσαλονίκης, και στο Ευρωπαϊκό Συνέδριο για το οποίο θα σας ενημερώσω σε λίγο θα εκπροσωπηθούμε από τον εκπρόσωπο. Του χρόνου έχει ήδη ψηφιστεί να πραγματοποιηθεί το REM το φθινοπορεινό στη Ρήγα της Λιτωνίας και το χειμερινό στο Ζάγκρεπ της Κροατίας. Οι εγγραφές για το φθινοπορεινό REM θα ανοίξουν σύντομα, επομένως να έχετε το νου σας. Δεν λειτουργούν με τον τρόπο που ορισμένες φορές έχουμε μάθει να λειτουργούν, δηλαδή τον τελευταίο μήνα, αν αποφασίσετε να πάτε σε ένα τέτοιο συνέδριο, θα είναι πάρα πολύ αργά. Θα πρέπει από τώρα να σκεφτείτε και στο τέλος της ημέρας να ψήσετε την παρέα σας, αν μου επιτρέπετε, για να δηλώσετε συμμετοχή, να μπορείτε να παραβρεθείτε στη Ρήγα. Εδώ είναι ορισμένα στιγμιότυπα από το προσυνέδριο της Τιμισοάρα. Πέρα από τις εργασίες και τις συναντήσεις των εκπροσώπων, όπως βλέπετε, τα παιδιά πέρασαν πάρα πολύ καλά. Μπορεί κάποιος να πει ότι είναι και στιγμές παρόμοιες με αυτές που θα ακολουθήσουμε σήμερα το βράδυ. Η ουσία είναι ότι πραγματοποιείται μια σειρά από εργαστήρια στα συνέδρια, χρήσιμα για όλους, αλλά και κοινωνική επαφή μεταξύ των ραταρακτόρων, όμοιά της, τις οποίες δεν θα έχετε την ευκαιρία να έχετε εάν παραμείνετε μέσα στο δικό σας όμιλο. Τα βασικά πράγματα που αποφασίστηκαν στην συνάντηση των εκπροσώπων ήταν να πραγματοποιηθεί το REM του φθινοπόρου στη Ρήγα της Λετωνίας, επικαιροποιήθηκε το εγχειρίδιο των εκδηλώσεων του Eric, είναι μια διαδικασία στην οποία είχαμε την τιμή να συμμετέχει και η βοηθός εκπροσώπου Μαρία Μαραντίνη. Είναι μια επιτροπή 5 ατόμων, επομένως είναι ιδιαίτερα σημαντικό για τη χώρα μας ότι υπάρχει ένα άτομο εκεί πέρα. Και τέλος, πραγματοποιήθηκε η παρουσίαση από τις πόλεις που διεκδικούσαν το χειμερινό REM 2014, αυτό είναι το Βερολίνο, η Πόσναν της Πολωνίας και το Ζάγκρεπ, εκ των οποίων ψηφίστηκε να δω αν προσέχατε νωρίτερα, το Ζάγκρεπ, σωστά. Σε ένα μήνα περίπου συναντιούνται όλοι οι Ευρωπαίοι ρωταράκτορες στη Ρώμη, 29 Μαΐου με 2 Ιουνίου, σε ένα από τα μεγαλύτερα συνέδρια του Eric που έχουν πραγματοποιηθεί. Από όσο γνωρίζω, υπάρχουν κάποιες τελευταίες θέσεις κενές. Όσοι έχετε σκοπό είτε να αφήσετε την εξεταστική σας, είτε να πάρετε κάποια άδεια, είτε είστε στο ενδιάμεσο και θέλετε να εκμεταλλευτείτε αυτή την καταπληκτική ικανότητα, επικοινωνήστε μαζί με τη Μαρία ή μαζί μου για να σας δώσουμε παραπάνω οδηγίες μετά από το συνέδριο για το πώς μπορείτε ακόμα να δηλώσετε συμμετοχή. Τέλος, φέτος πραγματοποιείται το Διεθνές Προσυνέδριο Ρωταράκτη στη Λισαβόνα, που προηγείται του Διεθνού Συνεδρίου του Rotary στις 23 με 26 Ιουνίου 2013. Είναι από τις λίγες φορές που το Διεθνές Προσυνέδριο του Ρωταράκτη πραγματοποιείται στην Ευρώπη. Είναι μια μοναδική ευκαιρία να έρθετε σε επαφή με ρωταράκτορες όχι μόνο από τον δικό μας γεωγραφικό χώρο, αλλά και από όλο τον κόσμο. Σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Σας ευχαριστώ πολύ.